Λοιπόν, ήρθε η στιγμή λοιπόν να σας δείξω πώς μπορούμε όταν υπάρχουν αυτές εδώ οι ρογμές, όπως βλέπετε, έτσι. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, δεν ήταν ότι καλύτερο το kit σαν εφαρμογή. Έχει εδώ κάποια ψηλοπροβλήματα τα οποία πρέπει να αξίσουμε, να καθαρίσουμε και μετά να στοκάρουμε. Έτσι, σε αυτό το βίντεο δηλαδή θα δείξουμε πώς μπορούμε να καθαρίσουμε τα σημεία αυτά εδώ και να στοκάρουμε μετά. Λοιπόν, η μόνη φυσικά λύση για να καθαρίσουμε τα σημεία εδώ πέρα είναι να πάρουμε γυαλόχαρτα, τα οποία έχω δείξει άπειρες φορές πώς το φτιάχνουμε στο μανταλάκι εδώ. Βάζουμε ή διπλής ή μονής που το γυρνάμε. Τα έχω δείξει σε πάρα πολλά βίντεο πώς τα φτιάχνουμε αυτά σε μανταλάκια πάνω τα γυαλόχαρτα. Επίσης μπορούμε να πάρουμε πιο ψηλά ξυλάκια και να βάλουμε από εδώ από εκεί και να τα κρατάμε έτσι ώστε μας βολεύει, βλέπετε, να ξύνουμε, να ελέγχουμε τη δύναμή μας, έτσι ώστε εμείς δεν θέλουμε να το γρατζουνίσουμε το αεροπλάνο μας και να το κάνουμε όλο σημάδια. Εμείς απλά θέλουμε να φάμε λίγο το σημείο που κάνει κάποιο σκαλοπάτι, να το πούμε εδώ, έτσι ώστε να το φέρουμε ακριβώς εκεί που θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, και φυσικά αυτό που έχω δείξει από τα One, έτσι, από τα 1 εκεί με 1 ευρώ που παίρνουμε τα αυτά, τα οποία όπως έχω δείξει, έχω πάρει αυτό εδώ με 1 ευρώ που έχει και 3 ανταλλακτικά μέσα. Έχω κόψει εδώ τις τρίχες γύρω γύρω, έχω βάλει ταινία διπλής, έτσι, και έχω βάλει απάνω το γυαλό χαρτό μου. Αυτό τι κάνει? Αυτό λειτουργεί σαν τριβείο, έτσι, δηλαδή δεν γυρνάει γύρω γύρω, κάνει μπρος πίσω, έτσι, δηλαδή η κίνησή του, έτσι, όταν καθαρίζει τα δόντια, θα φανταστείτε είναι όπως είναι αυτό εδώ, βλέπετε, όπως έχει τη βούλτσα του εδώ μπροστά, έτσι. Κόβουμε λοιπόν αυτές εδώ τις τρίχες που έχει, έτσι, και φτιάχνουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εμάς μας ενδιαφέρει που κάνει αυτό το δεξιά αριστερά, έτσι, τύπου, ας το πούμε, τριβίου, έτσι, δηλαδή τρίβει το, δεν κάνει κύκλους, έτσι, κάνει προς πίσω. Λοιπόν, είτε και με αυτό μπορούμε να καθαρίσουμε τα σημεία, δηλαδή λόγω χάρη είναι πάρα πολύ εύκολο, όπως βλέπετε, δεν χρειάζεται να τρίβω, να κουράζομαι, και φυσικά αυτό ξύνει ομοιόμορφα, έτσι, ενώ το χέρι μας δεν μπορεί να προσδιορίσει ακριβώς πόσο ξύσαμε εδώ πιο εκεί, και οπότε θα επαναλαμβάνουμε στα σημεία, πράγμα που μπορούμε και να το χαλάσουμε το αεροπλάνο μας. Χαλάσουμε με την έννοια δηλαδή να του κάνουμε παραπάνω γραμμές και γρατζουνιές, έτσι, πράγμα που δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, έτσι. Λοιπόν, ή αυτό λοιπόν φτιάχνουμε, ή με το μανταλάκι αυτό, ή παίρνουμε ένα ξυλαράκι και βάζουμε πιο μικρό για να μπορούμε να φτάνουμε σε σημεία όπως είναι εδώ που είναι δύσκολα, γιατί το μεγάλο δεν μπορεί να μπει εκεί, έτσι. Ή παίρνουμε από αυτά εδώ, εγώ πήρα 3 σετ, δηλαδή έδωσα 3 ευρώ και έφτιαξα 10 τέτοια με το καθένα πάνω το νούμερό τους, όπως βλέπετε εδώ, και μπορώ και κάνω άνετα τη δουλειά που θέλω χωρίς να δημιουργώ πολλές σκόνες εδώ πέρα και τα σχετικά. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε το σημείο που μας ενδιαφέρει. Όπως βλέπετε δεν βάζω καθόλου δύναμη, έτσι, καθόλου δύναμη. Επαναλαμβάνουμε σιγά σιγά, δεν χρειάζεται δύναμη καθόλου στο σημείο που θέλουμε, πάνω κάτω, έτσι, εκεί δηλαδή που χρειάζεται ξύσιμο για να έρθει το ένα τείχομα με το άλλο πρόσωπο, έτσι, εκεί ακριβώς. Το σκουπίζουμε, έχουμε ένα παλιό πινελάκι μαλακό. Εγώ έχω πάρει αυτό που κάνουν οι γυναίκες, να βάζουν τις πούντρες στο πρόσωπο, γιατί είναι πολύ μαλακό μπροστά και με ευκολύνει να πετάω τις σκόνες μακριά, έτσι. Λοιπόν,
Τώρα, για να ελέγξουμε αν είναι σωστή εδώ αν το έχουμε φάει σωστά, παίρνουμε μία οδοντογλυφίδα, έτσι, και αρχίζουμε και κάνουμε πάνω κάτω, αναλόγως που έχει το σκαλοπάτι, έτσι, αν είναι προς τα πάνω κάνουμε προς τα πάνω, αν είναι προς τα κάτω κάνουμε προς τα κάτω, έτσι, όπως το κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Από ό,τι βλέπω εδώ θέλει λίγο ακόμα, γιατί βλέπετε λίγο σκαλώνει, έτσι πιστεύω να φαίνεται. Λοιπόν, θέλει λιγάκι ακόμα και είναι έτοιμο. Μουσικούλα και τα λέμε. I've got a black magic woman, got me so blind I can't see that she's a black magic woman, she's trying to make a devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Λοιπόν, αφού λοιπόν τελειώσαμε με το... Βλέπουμε ότι δεν μας κάνει πουθενά σκαλοπάτι. Θα μου πείτε τώρα γιατί όλο αυτό, γιατί αν θα βάψετε μετά αυτό το σκαλοπάτι εδώ θα φαίνεται. Έτσι, πράγμα που θα δείχνει ότι το αεροπλάνο είναι κομμάτι-κομμάτι, έτσι, και δεν θέλουμε να φανεί αυτό το πράγμα, έτσι, σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε λοιπόν εδώ, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έτσι, θέλει να το στοκάρουμε εδώ πέρα, γιατί φαίνεται μια μικρή, θα το δείτε τώρα, σας κάνω ένα zoom για να το δείτε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έτσι φαίνεται τώρα, έτσι, κάνει αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι αυτό το σημείο που θα μασκάρουμε και θα στοκάρουμε, έτσι. Θα το δείτε τώρα πώς θα το κάνω εγώ. Λοιπόν, θα ανοίξω λιγάκι. Εκεί. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε αυτό το πράγμα, έτσι. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ, φυσικά υπάρχουν στόκοι πάρα πολλοί για να χρησιμοποιήσετε. Υπάρχουν οι μοντελίστικοι στόκοι. Μισό λεπτό, το βρήκα. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν μοντελίστικοι στόκοι, όπως είναι αυτό εδώ, το οποίο το βρίσκουμε στα μοντελίστικα είδη, το οποίο όπως βλέπετε είναι χοντρόκοκο, έτσι, και θέλει προσοχή όπου το βάζουμε με την οδοντογλυφίδα, σιγά σιγά το απλώνουμε στο σημείο που θέλουμε και άμεσα θα το ξύσουμε σιγά σιγά με ψηλό γυαλό χαρτάκι, 1000-1200, σιγά σιγά μέχρι να το φέρουμε εκεί που θέλουμε, έτσι. Εγώ στην προκειμένη περίπτωση δεν χρησιμοποιώ στόκο μοντελίστικο, αλλά το κλασικό, τον ακριλικό. Δηλαδή αυτοί που βάφουνε, που κάνουν τους τοίχους, έτσι. Λοιπόν, αυτός είναι ο ακριλικός στόκος.
Έχουν ακουστεί πάρα πολλά για αυτούς τους ακριλικούς στόκους, πράγμα που εγώ προσωπικά το διαψεύδω. Λένε ότι σε κάποια σημεία σπάνε, ξέρω εγώ, φυσικά είναι μεγάλο μεγάλη εδώ η διαφορά και όχι τόσο ψηλό όσο φαίνεται εδώ, έτσι. Αν είναι μεγαλύτερο δηλαδή το άνοιγμα, έτσι, σε κάποια σημεία, φυσικά δεν κάνει αυτό, έτσι. Εκεί όσο μπορέσουμε, αν είναι τόσο μεγάλο το άνοιγμα, σιγά σιγά μπορούμε να φτιάξουμε ένα μικρό μείγμα με κόλλα μοντελίστικη, δηλαδή βάζουμε σε ένα καπάκι, σε οτιδήποτε, λίγο κόλλα μοντελίστικη και ρίχνουμε και λίγο 2-3 κομματάκια σπρού. Θα σας δείξω τώρα, τα έχω πει και αν τα σπρού, θα τα ξαναδείξω πάλι. Έτσι, είναι αυτά εδώ που κρατάνε τα μοντέλα, δηλαδή βάζουμε λιγάκι όσο χρειαζόμαστε από κόλλα μοντελισμού, αυτή που κολλάμε τα μοντέλα, και λίγα κομματάκια από εδώ, έτσι ώστε να λιώσουν, έτσι. Εφόσον λιώσουν και γίνουν ένα με την κόλλα, μπορούμε με αυτό να το βάλουμε στο σημείο που είναι πιο μεγάλο, έτσι, σιγά σιγά με μεγάλη προσοχή, να μην λερώσουμε τα τυχώματα, θα μας κάνουμε δηλαδή γύρω γύρω, θα σας δείξω τώρα πώς, και κλείνουμε τις πιο μεγάλες εσοχές που υπάρχει, αν θα υπάρξει τόσο μεγάλο που δεν νομίζω, συνήθως σε πιο μεγάλη κλίμακα γίνεται αυτό και όχι στην 1,72. Τότε κάνουμε αυτό το μείγμα που σας είπα, το βάζουμε σε ένα τέτοιο, αυτό είναι από γαλατάκια που βάζουμε στο φραπέ, έτσι, δεν τα πετάμε αυτά, τα φυλάμε γιατί κάνουν ωραία για μίξη, για οτιδήποτε χρειαστούμε, είτε για χρώματα είτε για αυτό που σας είπα, και βάζουμε σιγά σιγά με μεγάλη προσοχή να μην λερώσουμε δεξιά αριστερά, μας κάνουμε με χαρτοτενία και μόλις στεγνώσει το τρίβουμε πάλι, έτσι ώστε να έρθει πρόσωπο με το αεροπλάνο μας και είμαστε έτοιμοι μετά, έτσι. Φυσικά, εντάξει, υπάρχει και η λύση, όπως σας έδειξα, του μοντελίστικου στόκου, αλλά θέλει λίγο γρήγορες κινήσεις γιατί στεγνώνει κάπως γρήγορα και μετά άμα στεγνώσει γίνεται πέτρα αυτός, οπότε θέλει κάποιες γρήγορες κινήσεις να κάνετε για να προλάβετε να το οξύσετε, να το καθαρίσετε, έτσι. Αν και στεγνώνει και πέτρα που γίνεται πάλι ξυνέται, αλλά γίνεται πιο δύσκολο, ας πούμε, το καθάρισμα. Εδώ αυτό θα δείτε με μία μπατονέτα, αυτήν εδώ, που βάλουμε σε αυτιά, θα δείτε ότι ούτε να ξύσω ούτε τίποτα. Θα δείτε πώς ακριβώς θα το κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, και φυσικά δεν σπάει ο ακτιλικός στόκος όπως λένε κάποιοι, ότι σπάει στο μοντέλο. Όχι, δεν σπάει. Όπως σας είπα, για μικρές ρογμές, έτσι, όχι για μεγάλες. Για μικρές είναι ό,τι καλύτερο προσωπικά για μένα, προσωπικά. Και πάλι προσωπικά το λέω, έτσι ώστε να μην υπάρχει θέμα και πρόβλημα. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να μασκάρουμε πρώτα το αεροπλάνο μας. Λοιπόν, εφόσον έχουμε βρει το σημείο που θέλουμε να στοκάρουμε, παίρνουμε λίγο χαρτοτενία, λοιπόν χαρτοτενία, σε λεπτάκι, παίρνουμε λοιπόν λίγο χαρτοτενία, τραβάμε περίπου όσο είναι το σημείο που θέλουμε, τη βάζουμε κάπου να κολλήσει, να φύγει λίγο η κόλλα, εδώ, αρκεί να είναι καθαρά εδώ που κολλάμε, έτσι, να μην έχει βρώμες και αυτά, και τα κολλήσει από κάτω και πάμε και τα κολλήσουμε πάνω στο μοντέλο μας, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν το κοπίδι μας και κόβουμε λίγο τα άκρα να μην είναι αλόκοτα, έτσι όπως βλέπετε εδώ. Αυτό το πράγμα, κόβουμε λοιπόν αυτό το κομματάκι, το παίρνουμε λοιπόν εδώ. Κοιτάξτε με τι κάνω τώρα.
Λοιπόν, κοιτάξτε με τώρα τι θα κάνω. Πιστεύω να φαίνεται, να το φέρω λίγο πιο κοντά. Πιστεύω να φαίνεται τώρα εκεί. Λοιπόν, βάζω από τη μία μεριά που θέλω να στοκάρω, ελάχιστα λίγο πιο μακριά, ελάχιστα από το σημείο, λίγο πιο μακριά. Βλέπετε, έτσι, και το πιάνω μέχρι ακριβώς, δηλαδή 1 χιλιοστό και πιο λίγο από το σημείο που θέλω να στοκάρω, έτσι. Και το κάνουμε αυτό φυσικά για να μην λερώσουμε το αεροπλάνο μας, έτσι. Όπως βλέπετε, αυτό εδώ, έτσι, στο σημείο που θέλουμε να στοκάρουμε. Λοιπόν, παίρνουμε άλλο ένα ακόμα για να το βάλουμε και από την από πάνω μεριά. Έτσι, επαναλαμβάνουμε το ίδιο και από την από πάνω μεριά, πάλι 1 χιλιοστό διαφορά από το σημείο που θέλουμε να στοκάρουμε. Έτσι εκεί. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω βάλει πάνω κάτω ταινία και έχω αφήσει στη μέση, έτσι, την τρύπα που φαίνεται. Δεν το βάλα καλά. Ό,τι νομίζετε ότι δεν είναι σωστό, το ξαναβάζουμε και το ξανά τοποθετούμε, έτσι. Ότι βλέπουμε ότι κάτι δεν μας πάει στραβά, απλά το ξαναβγάζουμε και το ξαναφτιάχνουμε, έτσι. Λοιπόν, αφού κάναμε λοιπόν αυτό, κόβουμε και 2 κομματάκια μικρά για να βάλουμε και το τέρμα μέχρι που θα το στοκάρουμε, να μην λερώνουμε παρακάτω το αεροπλάνο μας. Ας πούμε λόγω χάρη εμένα είναι μέχρι εδώ, εκεί. Και από την άλλη μεριά είναι μέχρι εκεί. Δηλαδή δείχνουμε τα όρια που θέλουμε για να μην ξεπεράσουμε, δεν χρειάζεται να πάμε περαιτέρω. Εφόσον το πρόβλημά μας είναι εδώ πέρα, θα πάμε μέχρι εδώ. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Εάν είναι, δηλαδή αυτό να φανταστείτε είναι χιλιοστό του χιλιοστού, έτσι. Αν είναι όσο είναι, πώς να το πω, όσο είναι μια καρφίτσα, το πάχος, δηλαδή λίγο παραπάνω από αυτό, το στόκο που θα βάλουμε εδώ θα είναι πηχτός. Όταν είναι τόσο ψηλό, δηλαδή πιο ψηλό και από την καρφίτσα το άνοιγμα, θα βάλουμε λίγο νεράκι, θα τα ρεώσουμε δηλαδή και θα γίνει λίγο νερουλό. Θα σας δείξω πώς, έτσι. Συγχωρέστε με αν γίνομαι λίγο βαρετός, αλλά πρέπει να τα δείξουμε αυτά. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν τώρα εδώ το αεροπλάνο μας, θα το δείτε τώρα εδώ στην πράξη. Όπως είμαστε λοιπόν εδώ, παίρνουμε από το στόκο και αρχίζουμε και το απλώνουμε. Βλέπετε πόσο ομοιόμορφα στρώνει ο στόκος, χωρίς να μας κάνει οτιδήποτε αλλού ζημιά. Σιγά σιγά το πατάμε προς τα κάτω και προχωράμε τώρα, έτσι. Δηλαδή πατάμε, προχωράμε, τραβάμε, πατάμε, προχωράμε, τραβάμε, πατάμε, προχωράμε, έτσι, έτσι ώστε να γεμίσει όλο το σημείο εκεί, να μπει καλά μέσα, όπως βλέπετε. Πιστεύω να φαίνεται πως το κάνω.
αυτό το πράγμα θα κάνετε, να μπει καλά μέσα. Γι' αυτό και βάζουμε τη χαρτοτενία γύρω γύρω, για να μην λερώσουμε το αεροπλάνο μας, έτσι, γιατί μετά θα αναγκαστούμε να καθαρίζουμε όλο το αεροπλάνο, οπότε γιατί να το κάνουμε αυτό, αφού μπορούμε να βάλουμε λίγο χαρτοτενία και να γλιτώσουμε όλη αυτή την ταλαιπωρία, έτσι. Μέχρι εκεί λοιπόν είναι το όριό μας. Οκ. Βλέπετε πόσο λίγο χρειάζεται. Έτσι, απλά έκανα εγώ λίγο παραπάνω για να το βλέπετε και στην κάμερα. Ελάχιστα θα χρειαστείτε, έτσι. Δεν χρειάζεται δηλαδή παραπάνω. Το περνάτε καλά έτσι ώστε να έρθει πρόσωπο με τη χαρτοτενία. Βλέπετε πως το κάνω συνέχεια. Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαστε έτοιμοι με το στοκάρισμα, έτσι. Θα το αφήσουμε λίγο να στεγνώσει αυτό. Θα κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά, δηλαδή πάλι θα μασκάρουμε, έτσι, θα στοκάρουμε και και μετά, αφού το αφήσουμε να στεγνώσει λιγάκι, κάνα δεκάλεπτο, κάνα τέταρτο, όχι παραπάνω, δεν χρειάζεται, αλλά και μια μέρα το αφήσετε, δεν έχει πρόβλημα, έτσι, γιατί βουτώντας την μπατονέτα σε νερό θα δείτε ότι σιγά σιγά θα μαλακώνει και θα φεύγει αυτό που θέλετε να φύγει, έτσι. Θα το δούμε στη συνέχεια και αυτό. Είναι τόσο ευκολοδούλευτος αυτός ο στόκος που πραγματικά δεν θα σας παρουσιάσει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ακόμα και μια μέρα να το αφήσετε, να το ξεχάσετε, να το τρίψετε, δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Ενώ με το στόκο το μοντελίστικο, έτσι και τον αφήσετε, πραγματικά θα έχει πετρώσει στην κυριολεξία, εάν δεν το κάνετε επί τόπου εκείνη τη στιγμή, και νομίζω ότι θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα μετά να κάτσετε να καθαρίζετε με τις ώρες για να φύγει αυτός ο στόκος. Λοιπόν, δεν το κατηγορώ φυσικά το μοντελίστικο, για αυτό το λόγο έχει βγει, αλλά πιστέψτε με ότι αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Για μένα πάντα, μιλάω πάντα για μένα, έτσι, μην παρεξηγηθώ. Μιλάω πάντα για αυτό που προσπαθώ να κάνω εγώ. Έτσι. Δεν προσπαθώ ούτε να ρίξω κάποιον, ούτε να... έτσι. Απλά αυτά με έχουν βολέψει εμένα, αυτά βάζω. Έτσι. Και φυσικά αυτά που βάζω τα βρίσκουμε στο εμπόριο, έτσι. Ας πούμε ο στόκος μπορεί να το βρείτε στο χρωματοπωλείο άνετα, έτσι. Είναι της Vitex, είναι ο καλύτερος που μπορείτε να πάρετε. Δεν κάνω διαφήμιση, απλά σας διευκολύνω. Μην πάτε και πάρετε οτιδήποτε στόκο και θα έχετε μετά πρόβλημα και θα λέτε να δεν κάνει, να ξέρω εγώ και τι λέει αυτός και ξέρω εγώ και τέτοια. Είναι της Vitex ο στόκος, το είπα, για να σας διευκολύνω εσάς, έτσι. Μην πάτε και πάρετε άλλη μάρκας. Αυτό πιο πολύ και όχι τίποτα παραπέρα ότι έχω εγώ κάποια σχέση με την Vitex, έτσι. Κάνουμε την ίδια διαδικασία από την άλλη μεριά. Θα βάλω μια μουσικούλα τώρα και θα επανέλθουμε πάλι που θα σας δείξω πώς θα το καθαρίσουμε, έτσι.
You wouldn't believe what I've been through. You've been so long. Well, it's been so long. Loving putting out the fire with gasoline. Putting out the fire with gasoline. See these tears so blue, an ageless heart that can never mend. These tears can never dry. Judgment made can never bend. See these eyes so green, I can stare for 1,000 years. Just be still with me. You wouldn't believe what I've been through. It's been so long. Well, it's been so long. And I've been putting out the fire with gasoline. Putting out fire with gasoline. Well, it's been so long. I've been putting out fire. Well, it's been so long. Putting out fire. It's been so long. Putting out fire. Λοιπόν, αφού τα αφήσαμε λοιπόν και στέγνωσε ένα δεκάλεπτο, εγώ τα αφήνω ένα τέταρτο τέλος πάντων. Προσέξτε τώρα τι θα κάνω, να τα ανοίξω λίγο για να το δείτε. Λοιπόν, όπως είμαστε λοιπόν εδώ, έτσι, πιάνουμε τη χαρτοτενία μας, όπως βλέπετε εδώ, και αρχίζουμε σιγά σιγά και τραβάμε, βλέπετε, πολύ σιγά, δεν χρειάζεται γρήγορες κινήσεις. Έτσι, βγάλαμε λοιπόν το ένα μέρος, τώρα θα βγάλουμε και το άλλο και θα δείτε τι θα γίνει εδώ. Μπορεί να μην χρειαστεί ούτε να το καθαρίσουμε, έτσι. Βλέπετε πόσο, ας σας το φέρω και πιο κοντά. Λοιπόν, βλέπετε τώρα λοιπόν εδώ, στο λεπτό να εντοπίσουμε το σημείο. Λοιπόν, πιστεύω να φαίνεται, έτσι, το στοκάρισμα που κάναμε, αυτό εδώ είναι, το βλέπετε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα, έτσι. Παίρνουμε λοιπόν σε ένα, πάλι σε ένα οτιδήποτε βρούμε, βάζουμε λίγο νεράκι μέσα και παίρνουμε μία μπατονέτα, αυτή που κάνουμε τα αυτιά μας, έτσι, που έχει το μπαμπάκι απάνω, και τη βουτάμε λίγο και προσέχτε, δεν χρειάζεται καθόλου να πιέσουμε, καθόλου τίποτα, απολύτως τίποτα, έτσι, δεν θα κάνετε τίποτα, καθόλου πίεση, απλά το σέρνετε, τίποτα άλλο. Έτσι, λοιπόν, το ξαναβουτάμε πάλι, το στραγγίζουμε, βουτώντας το, επειδή θα βγάλει λίγο σε αυτό το βλέπετε, το πατάμε λιγάκι, να φύγει αυτή η σταγόνα και ξανά επαναλαμβάνουμε. Δεν βάζουμε καθόλου, μα καθόλου πίεση, έτσι. Καθόλου πίεση, τίποτα. Απλά σαν να χαϊδεύουμε, έτσι ένα πράγμα. Προσέχτε τώρα να δείτε τι έχει γίνει εδώ. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται εκεί.
Λοιπόν, το γυρίζουμε από την άλλη μεριά που είναι το στεγνό και περνάμε και ένα στεγνό από πάνω, να καθαρίσουμε τα σημεία μήπως και έχει ψιλολερωθεί. Όσο να είναι, ψιλολερώνεται γύρω γύρω, αλλά είναι υγρό, οπότε καθαρίζεται άμεσα. Και όπως βλέπετε έγινε ένα υπέροχο στοκάρισμα, πιστεύω να φαίνεται, μια λεπτή λουριδίτσα, έτσι έμεινε η λεπτή λουριδίτσα, καθαρίστηκε όσο περίσσευε και αυτό είναι το στοκάρισμα. Θα τα αφήσουμε πάλι καμιά ώρα να στεγνώσει, καλά να πιάσει, για να μπορούμε να του περάσουμε. Εγώ βασικά όταν βάφω περνάω και αστάρι, έτσι, το λεγόμενο primer, έτσι λέγεται. Εγώ πάλι προσωπικά, ό,τι ξέρω εγώ σας δείχνω, έτσι, και όχι ότι είναι μόνο αυτό και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλά να βρείτε και στο YouTube, έτσι. Προσπαθώ να σας δώσω να καταλάβετε όσο γίνεται πιο αναλυτικά, όσο γίνεται, όσο μπορώ δηλαδή, όσο τα καταφέρνω, έτσι. Πιστεύω να σας λέω και πάλι να μην γίνομαι κουραστικός με τα πολλά λόγια, αλλά πρέπει κάποιος που θα θέλει να ξεκινήσει τώρα να καταλάβει τι ακριβώς κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, μετά από αυτό θα μπει ένα άλλο βίντεο πριν ξεκινήσουμε να περάσουμε φυσικά, όπως σας είπα, όλο το μοντέλο δεν χρειάζεται να σας το δείξω, έτσι, ένα primer χέρι, δηλαδή ένα αστάρι, πάντα το κάνω αυτό, γιατί πιάνει καλύτερα το χρώμα από ότι να το ξεκινήσουμε απευθείας στο μοντέλο μας, πάντα αλλά πάρα πολύ αραιό, έτσι, δηλαδή το αραιώνουμε έτσι ώστε να δούμε κάπου ότι τρέχει το χρώμα, το περνάμε ένα χέρι και αυτό είναι όλο, δεν χρειάζεται τίποτα παραπέρα. Τα υπόλοιπα θα τα αναλάβει ο αερογράφος και η παραλλαγή που θα φτιάξουμε το αεροπλάνο μας. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο λοιπόν θα σας δείξω, επειδή εδώ οι γραμμές του είναι βυθιζόμενες, θα σας δείξω στο επόμενο βίντεο σε ένα άλλο μοντέλο το οποίο έχει περιψωμένες γραμμές, πώς μπορούμε να κάνουμε επαναχάραξη στο μοντέλο μας, έτσι. Φυσικά εκεί θέλει πολύ επιμονή και υπομονή, γιατί αν είναι πολλές οι γραμμές θα πρέπει να τις κάνουμε επαναχάραξη όλες και σιγά σιγά, χωρίς να μας ξεφύγει δεξιά αριστερά. Το πώς θα γίνει θα το δείτε στο επόμενο βίντεο. Αυτά προς το παρόν. Δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω όσον αφορά το στοκάρισμα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, έτσι. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Σας ευχαριστώ.